Οι περισσότεροι από εμάς έχει τύχει να έρθουμε αντιμέτωποι με μια τέτοια εικόνα κάποια στιγμή στη ζωή μας, είτε του δικού μας σκύλου είτε κάποιου άλλου. Και το πρώτο πράγμα που γίνεται είναι να μας πιάνουν τα γέλια. Όμως, τι κρύβεται πίσω από αυτή τη συμπεριφορά, γιατί το κάνουν αυτό και πώς μπορώ να σταματήσω το σκυλί μου από το να σέρνει ή να ξύνει τον ποπό του στο πάτωμα του σπιτιού μου, όλα αυτά αναλύονται στο βίντεο που ακολουθεί. Παρεμπιπτόντως, αν σου αρέσει να μαθαίνεις για τις μυστήριες συμπεριφορές των ζώων αλλά και να ενημερώνεσαι για το πώς μπορείς να τα βοηθάς σε κάθε μία από αυτές, μην ξεχάσεις να εγγραφείς στον τετράποδο κόσμο και να πατήσεις και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνεις κανένα. Το θέαμα το λες και γελίο, μάλλον και λίγο σιγαμένο και σίγουρα αστείο. Κυκλοφορούν άπειρα βιντεάκια στο YouTube με χιλιάδες προβολές που δείχνουν σκυλιά μόνο να κάνουν αυτό το πράγμα. Ο περισσότερος κόσμος πιστεύει ότι το ζώο ίσως έχει φαγούρα ή είναι απλά βρώμικο. Πάμε να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Πρώτα απ' όλα, να πούμε ότι κάποιες φορές αυτή η συμπεριφορά συνοδεύεται και από ασταμάτητο γλύψιμο του σημείου ή και μια πολύ άσχημη μυρωδιά που οι περισσότεροι χαρακτηρίζουν ως σάπια ψαρίλα. Επίσης, υπάρχει περίπτωση στα σημεία που κάθεται ο σκύλος να μένουν καφέ λεκέδες ή σημάδια. Στον προκτό του κάθε ζώου βρίσκονται δύο περιπροκτικοί αδένες που μοιάζουν με μικρούς σάκους. Είναι σαν δύο μικρά μπαλόνια που έχουν διέξοδο μόνο από την πάνω πλευρά. Αυτοί οι σάκοι έχουν δύο ρόλους. Πρώτον, διευκολύνουν την αφώδευση. Το υγρό που περιέχουν οι σάκοι βοηθάει το ζώο να κάνει πιο εύκολα την ανάγκη του, καθώς ταυτόχρονα αυτό αδειάζει λίγο κάθε φορά που την κάνει. Δεύτερον, χρησιμεύουν στο γνωστό μαρκάρισμα της περιοχής τους, μιας και τα ζώα δεν μαρκάρουν την περιοχή τους μόνο μέσω της ούρησης. Η ιδιαίτερη μυρωδιά που αναδύει το υγρό είναι σχεδιασμένη έτσι ώστε να παραμένει αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα στο σημείο γύρω από τα κόπρανα, αποτελώντας με αυτόν τον τρόπο ένα κομμάτι της επικοινωνίας των ζώων μεταξύ τους. Αυτή η μυρωδιά είναι και ένας από τους λόγους που όταν γνωρίζονται δύο σκυλιά, μυρίζουν το ένα το άλλο σε αυτό το σημείο. Σε ελάχιστες περιπτώσεις, οι σάκοι μπορεί να αδειάσουν και αν το ζώο στρεσαριστεί πολύ απότομα ή τσακωθεί πολύ έντονα. Πάρα πολύ συχνά όμως αυτοί οι αδένες μπλοκάρουν και δεν μπορούν να αδειάσουν φυσιολογικά. Αυτό γίνεται είτε γιατί ο αγωγός τους είναι αρκετά στενός, είτε επειδή τα κόπρανα του σκύλου είναι πολύ χαλαρής σύστασης, δηλαδή μαλακά, οπότε δεν ασκούν καμία πίεση στους σάκους ώστε να αδειάσουν. Σε αυτή την περίπτωση, η πιο συχνή σύσταση είναι να αυξήσετε λίγο τις φυτικές ίνες στη διατροφή του, ώστε τα κόπρανα να ανακτήσουν και πάλι τη φυσιολογική μορφή τους. Όταν οι σάκοι δεν αδειάζουν, ο σκύλος δυσφορεί και ενοχλείται και το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να προσπαθεί μέσω του γλυψίματος ή της τριβής να ανακουφιστεί. Το φαινόμενο παρατηρείται και στις γάτες, αλλά συνήθως εκδηλώνεται με πολύ έντονο γλύψιμο και όχι με σύρσιμο. Αν αυτοί οι αδένες δεν αδειάζουν περιστασιακά και οι σάκοι φράξουν, το ζωάκι κινδυνεύει από σοβαρή μόλυνση που μπορεί να οδηγήσει σε απόστημα, αντιβίωση ή σε έσχατες περιπτώσεις ακόμα και σε χειρουργείο. Σε αυτό το σημείο είναι αναγκαία η δική σας επέμβαση. Στο τέλος του βίντεο θα δείξουμε μερικά πραγματικά παραδείγματα, αλλά και οδηγίες για το πώς μπορείτε να αδειάζετε μόνοι σας τους περιπροκτικούς σάκους στο ζώο σας. Στην περίπτωση που δεν μπορείτε να το κάνετε εσείς, θα πρέπει να το πάτε στον κτηνίατρό σας ώστε να τους αποσυμπιέσει εκείνος. Επίσης, στα περισσότερα κομμωτήρια σκύλων πια, ο groomer γνωρίζει και επιμελείται εκείνος τη διαδικασία κάθε φορά που πηγαίνετε το σκύλο σας για κούρεμα ή περιποίηση. Κάθε πότε όμως θα πρέπει να τους το κάνετε? Αν δεν δείχνουν να έχουν καμία ανάγκη βοήθειας, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Κάποια ζώα μπορεί να μην το χρειαστούν ποτέ στη ζωή τους. Εξαρτάται από την ανατομία που έχει το καθένα. Αν εκδηλώνουν όμως κάποια από τα σημάδια δυσφορίας που αναφέραμε προηγουμένως, τότε συνήθως είναι καλό να γίνεται περίπου μια φορά κάθε 1-2 μήνες. Δεν είναι σωστό να γίνεται συχνότερα, γιατί το σώμα τους δεν πρέπει να ξεχάσει να κάνει φυσικά τη διαδικασία. Πρέπει να κάνω μια παρένθεση και να αναφέρω ότι πολύ σπάνια ο περιπροκτικός ερεθισμός και αυτή η συμπεριφορά μπορεί να είναι αποτέλεσμα άλλων παραγόντων, όπως παράσιτων, σοβαρής τοπικής φλεγμονής, αλλεργία σε κάποιο φαγητό ή κάποιος όγκος που μπορεί να έχει βγει στην περιοχή. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι απαραίτητη η επέμβαση του ειδικού για εξετάσεις, βιοψία και άλλα. Εμείς εδώ θα μιλήσουμε για το πλείστον των περιπτώσεων, που είναι το περιστασιακό φράξιμο. Υπάρχουν δύο τρόποι για να αδειάσει κανείς τους προκτικούς σάκους στο ζώο του. Ο εσωτερικός και ο εξωτερικός. Στο βίντεο θα περιγράψουμε μόνο τον εξωτερικό, γιατί ο άλλος είναι πιο ασφαλές να πραγματοποιείται από τον κτηνίατρό σας. Σε αυτό το σημείο λοιπόν ακολουθούν τα παραδείγματα που προανέφερα. Είναι απολύτως κατανοητό κάποιοι άνθρωποι να έχουν πιο ευαίσθητο στομάχι και να μην μπορούν να παρακολουθήσουν ή να πραγματοποιήσουν μόνοι τους τη διαδικασία, που δεν μπορεί κανένας να αμφισβητήσει ότι είναι σκέτη αηδία. Σε αυτή την περίπτωση, σας παροτρύνω να σταματήσετε το βίντεο εδώ, γνωρίζοντας όμως πια ότι θα πρέπει να επιμεληθεί της κατάστασης ο κτηνίατρός σας ή κάποιος άλλος έμπειρος άνθρωπος. Για όποιον καταφέρει να το υπομείνει για χάρη των μικρών του φίλων, πάμε να δούμε πώς ακριβώς γίνεται. Το
Το πρώτο και πάρα πολύ σημαντικό βήμα στη διαδικασία είναι γάντια. Το δεύτερο πράγμα που χρειάζεστε δίπλα σας είναι χαρτί κουζίνας και μορομάντιλα. Επίσης, είναι καλύτερο να μην βρίσκεστε πάνω από κάποιο χαλί ή σε ένα στριμωγμένο χώρο με πολλά πράγματα, γιατί πολύ συχνά, αν έχει υπάρξει ιδιαίτερα μεγάλο χρονικό διάστημα από την τελευταία αποσυμπίεση, μπορεί το υγρό να πεταχτεί και να σκορπίσει στο χώρο. Στη συνέχεια, σηκώνετε μαλακά την ουρά του σκύλου προς τα πάνω, γιατί με αυτόν τον τρόπο οι σάκοι πετάγονται ελαφρά προς τα έξω και είναι πιο εύκολο να εντοπιστούν και να πιεστούν. Οι αδένες βρίσκονται αριστερά και δεξιά από τον προκτό. Σε ένα ρολόι θα λέγαμε ότι βρίσκονται στις 4 και στις 8 η ώρα. Κρατώντας ένα κομμάτι χαρτί, αφού εντοπίσετε με την αφή σας τους σάκους, οι οποίοι σε μέγεθος είναι σαν 2 μικρές ρόγες σταφυλιών, πιέζετε ελαφρά προς τα μέσα και προς τα πάνω. Γιατί όπως αναφέραμε, η μόνη διέξοδος του υγρού είναι πάνω, άρα χρειάζεται αυτή τη φορά. Για τον ίδιο λόγο πρέπει να προσέξετε να μην βάλετε τα δάχτυλά σας στο πάνω μέρος των σάκων και ενώ πιέζετε, φράζετε άθελά σας εσείς τα σωληνάκια. Πιέζετε λοιπόν ελαφρά και με αυξανόμενη δύναμη μέχρι να γίνει η αποσυμπίεση. Μόλις τα καταφέρετε, πιστέψτε με, θα το καταλάβετε. Το υγρό μπορεί να είναι πολύ αραιής σύστασης ή και πιο πυκνής, όπως είναι περίπου το τυρί cottage, που μάλλον δεν θα ξαναφάτε ποτέ μετά από αυτό. Επίσης, μπορεί να είναι από σχεδόν άχρωμο μέχρι κίτρινο ή καφέ. Δεν ξεχνάτε να σκουπίσετε την περιοχή με 1-2 μορομάντιλα για να καθαρίσει καλά και τελειώσατε. Επειδή δεν είναι ιδιαίτερα ευχάριστη εμπειρία ούτε για το ζώο, υπάρχει περίπτωση για καμιά ώρα να είναι λίγο ανήσυχο και να επαναλάβει μερικές φορές το τρίψιμο στο πάτωμα. Αλλά τώρα μη σας νοιάζει τίποτα. Έχετε σώσει και το σκυλάκι σας από την ταλαιπωρία, αλλά και το πάτωμα και τα έπιπλά σας. Η διαδικασία γίνεται με τον ίδιο τρόπο και στις γάτες. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο και μέχρι εδώ και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.